Και φίλες του paopadou.gr, καλησπέρα. Ο Παναθηναϊκός πέρασε σαν άνεμος από τη Λαμία, έκανε φίλο και φτερό την κυπεδούχη ομάδα, η οποία έχει δεχτεί πάρα πολλά γκολ στα play-off. Ο Παναθηναϊκός συνεχίζει με σφοδρότητα, αν θέλετε, να χτυπάει τους αντιπάλους του επιθετικά. Έχει βάλει πάρα πολλά γκολ. Φέτος είναι η πρώτη ομάδα στη συγκομιδή, μια ομάδα που έχει κάνει 5 στα 6 μάτς, 5 νίκες και προλάβει, αν θέλετε, προς τον τίτλο αυτή τη στιγμή. Με τον Φατίχ Τέριμ στο τιμόνι πηγαίνει να παίξει τα αρέστα του, να παίξει ένα πολύ μεγάλο μέρος του πρωταθλήματος επί της ουσίας. Στην ΟΠΑΠ Αρίνα την Τετάρτη, εκεί που θα είναι το paopadou.gr, για το web radio, για ένα πολύ κρίσιμο και σημαντικό παιχνίδι που μπορεί να κρίνει σε μεγάλο βαθμό τα ποσοστά τίτλου. Από εκεί και πέρα, ο Παναθηναϊκός ήταν πολύ διαβασμένος, ήρθε εδώ για ένα ευχάριστο απόγευμα. 2-0 στο ημίχρονο, το κλείδωσε με το τρίτο γκολ του Φωτιοανίδη και, τον γκολ του Μπακασέτα, τα γκολ του Μπακασέτα. Φοβερή εμφάνιση των δύο φίλων και συμπαικτών και όλου του Παναθηναϊκού, που δεν κινδύνησε σχεδόν καθόλου, κινδύνησε βασικά όταν χαλάρωσε μετά σχεδόν το 4-5-0. Ένα Παναθηναϊκός που έκανε δικαίως απόλυτα τον Τερίμ, είσοδο του Λιμιού, ήταν αυτός που έβαλε τη σφραγίδα του, στέλνοντας την μπάλα στο δοκάρι, μεν και πέρα στο rebound ο Βέρμπιτς. Να πούμε επίσης για τον Μπερνάρ, επειδή ρωτήσατε. Και έφυγε γιατί ένιωσε κάποια ανάγκη, είναι πολύ έμπειρος, γλίτωσε στα χειρότερα. Κατά πάσα πιθανότητα θα είναι με την ΑΕΚ ο Μπερνάρ, βάσει των όσων μαθαίνουμε. Και επειδή είναι έμπειρος, ακριβώς ένιωσε ένα σφίξιμο στο δικέφαλο, αλλά δεν έχει κάτι σοβαρό. Από εκεί και πέρα, να πούμε επίσης ότι ο Παναθηναϊκός ήταν καταιγιστικός φράγκ στην άμυνά του. Κάποια επιπόλαια λαθάκια δεν του τύχησαν. Στην επίθεσή του, του χόρεψε όλο το ταψί. Αυτή είναι η αλήθεια, ο Φώτης Ιωαννίδης. Και στο 1-0, στο γύρισμα. Στην κάθετη στο Λιμιό και από εκεί μπάλα στο δοκάρι και γκολ. Και μετά τη φοβερή κίνηση πάνω στη γραμμή, πάνω στην baseline που είναι μπασκετική. Γύρισε στον Μπακασέτα, έβαλε τον γκολ. Έβαλε τη σφραγίδα του στο τρίτο τέρμα με την κεφαλιά. Έκανε ό,τι θέλει και στο τέταρτο με φοβερή προσπάθεια. Τους συμπαρέσει ρόλους. Και γενικά ο Παναθηναϊκός που έφτασε σε 5 γκολ και με τον Μπακασέτα ήταν η ομάδα που έκανε ό,τι ήθελε στο γήπεδο. Πραγματικά το περίμενα πιο δύσκολο το παιχνίδι πριν από αυτό το ραντεβού, πριν το σφύριγμα της έναρξης. Όμως το παιχνίδι κύλησε στα μέτρα του Παναθηναϊκού, γιατί είπαμε, λέγαμε ότι η Λαμία δέχεται στάνταρ γκολ. Ο Παναθηναϊκός σκοράρει πολύ. Το θέμα είναι να μην της δώσει πάτωμα. Δεν της έδωσε κανένα, τη συνέτριψε, ικανοποίησε το κατάμεσο στάδιο από τους φίλους του Παναθηναϊκού εδώ στη Λαμία και πηγαίνει για ένα τελικό με την ΑΕΚ σαφέστατα. Ο Τερίμ κέρδισε κατά κράτος τη μάχη. Τον πάγκο, ο Παναθηναϊκός ήταν σοβαρός, ήταν εκτελεστικός, είχε καθαρό μυαλό και παρότι πληγώθηκε από τον Μπερνάρ, το διαχειρίστηκε άψογα. Δεν χρειάζεται κάτι άλλο να πούμε. Ακολουθήστε όμως τα social μας, Facebook, Instagram, Twitter, TikTok που έχουμε πολλά βίντεο και βασικά θα ήθελα αν μπορείτε να κατεβάσετε το application σε iOS και Android, σε iPhone και σε Android. Να είστε όλοι καλά από τη Λαμία. Συντονιστείτε για το ρεπορτάζ, δηλώσεις και όλα τα παρεπόμενα.